Επιστροφή στην εκπομπή «Η Φωτεινή Πλευρά της Ενημέρωσης». Στο μικρόφωνο είναι η Φωτεινή Κόκκου. Τηλέφωνο επικοινωνίας 25210 55977. Έχω τη χαρά να φιλοξενώ στο στούντιο του Alpha News Dramas τον ιατρό, ειδικό καρδιολόγο και υποψήφιο δημοτικό σύμβουλο του Δήμου Δράμας με την παράταξη Νέα Εποχή Νέα Δράμα και μέλος του ΔΣ της Νέας Εποχής Νέας Δράμας, τον κύριο Ευάγγελο Ματζαλάρδα. Καλώς ήρθατε. Καλή σας ημέρα. Καλώς σας βρήκα. Καλημέρα κυρία Κόγκου. Καλημέρα στο σταθμό σας και στους ακροατές σας. Καλημέρα στην όμορφη πόλη μου. Πείτε μας λοιπόν, ως ιατρός, ποιες θεωρείτε ότι είναι οι επιπτώσεις της οικονομικής κρίσης στον τομέα της υγείας? Οι επιπτώσεις είναι αρκετές και είναι σοβαρές. Ευχαριστώ για την πρόσκλησή σας να μοιραστούμε αυτές τις σκέψεις και τις αγωνίες σχετικά με την υγεία και την κατάσταση στην οποία βρίσκεται με τα νέα μέτρα. Η αλήθεια είναι ότι δεν είμαστε πια σε κρίση, είμαστε σε μια κατάσταση παρατεταμένης κρίσης με επιπτώσεις σε πολλά θέματα της ζωής μας, σε πολλές πτυχές. Μία από αυτές είναι η υγεία, ένας τόσο ευαίσθητος τομέας. Και η υγεία φυσικά έχει και αυτή με τη σειρά της αρκετές πλευρές τις οποίες πρέπει να δούμε μία-μία. Η υγεία ξεκινάει από την πρόληψη ακόμα, από τη διατροφή, από τη θέρμανση και από τις συνθήκες εργασίας και διαβίωσης. Από τη δυνατότητα των ανθρώπων, των ασθενών, να προμηθευτούν φάρμακα ποιοτικά, φάρμακα σωστά και να έχουν σωστή φαρμακευτική αγωγή. Καταλαβαίνετε ότι με τις παρούσες συνθήκες, ιδίως σε ανθρώπους οι οποίοι πρέπει να έχουν ένα ειδικό διαιτολόγιο, σε ανθρώπους όπως είναι οι ζαχαροδιαβητικοί ή κάποιες άλλες ιδιαίτερες παθήσεις που πρέπει να έχουν ειδικά διαιτολόγια, αυτό είναι πάρα πολύ δύσκολο με την μείωση, τη συρρίκνωση ή ακόμα και την απώλεια του εισοδήματος. Δεν ξεχνάμε ότι πολλοί ασθενείς μας ή το συγγενικό τους περιβάλλον είναι πλέον χαμηλά αμοιβόμενοι ή και άνεργοι. Επομένως, όταν μιλάμε για μια σωστή διατροφική δυνατότητα με συνδυασμό πρωτεϊνών, βιταμινών κτλ., φαντάζει αυτή την εποχή κάτι σαν όνειρο. Η θέρμανση. Ακούσαμε, μάθαμε, γίναμε μάρτυρες επεισοδίων απολειών ζωής αυτόν τον χειμώνα με την παράλογη αυτή πολιτική στο θέμα της θέρμανσης. Σκεφτείτε λοιπόν ανθρώπους οι οποίοι δεν μπορούν να έχουν τη θέρμανση, ανθρώπους οι οποίοι είναι γέροι, είναι ηλικιωμένοι, είναι ασθενείς, είναι καρδιοπαθείς, είναι πνευμοπαθείς, οι οποίοι δεν μπορούν να θερμανθούν. Καταλαβαίνετε λοιπόν την επίπτωση που έχουν πάνω στην υγεία αλλά και στο ίδιο το προσδόκιμο ζωής αυτών των ανθρώπων. Σκεφτείτε λοιπόν τις δυνατότητες συνθήκες στις οποίες ζουν. Να φτάσουμε στα φάρμακα. Ξέρετε πολύ καλά ότι έχει αλλάξει πλέον το ποσοστό συμμετοχής των ασθενών μας. Τα φάρμακα πλέον είναι ακριβότερα, μπορεί να έχει φθηνίνει η τιμή τους, αλλά η συμμετοχή τους είναι ακριβότερη, έχει καταργηθεί το 10%, ιδίως στους καρδιοπαθείς, οι οποίοι είναι μια τάξη ανθρώπων που είναι υποχρεωμένοι να παίρνουν φάρμακα για πολλά χρόνια για να μην πω εφόρο ζωής. Σε αυτούς λοιπόν έχει αλλάξει πλέον το ποσό το οποίο πρέπει να συνεισφέρουν στη μηνιαία καταβολή για την αγορά των φαρμάκων τους. Δυστυχώς είμαι μάρτυρας τραγικών καταστάσεων όπως διακοπής φαρμακευτικής αγωγής από ασθενείς λόγω αδυναμίας να τα αγοράσουν. Και αν δεν διακόπτουν όλα τους τα φάρμακα, διακόπτουν κάποια από αυτά, κάποια που θεωρούν ακριβά, τα οποία πολλές φορές είναι και τα πιο ουσιώδη, ή τέλος πάντων κάποια που δεν μπορούν πια να προμηθευτούν. Πέραν λοιπόν της αυξημένης συμμετοχής που έχουν στην αγορά της φαρμακευτικής αγωγής, υπάρχει και το πρόβλημα της μη έβρεσης φαρμάκων. Είναι αρκετά φάρμακα τα οποία δυστυχώς λείπουν πια από την αγορά, βρίσκονται δύσκολα ή δεν βρίσκονται και καθόλου. Είναι ένα μεγάλο πρόβλημα, ιδίως φάρμακα τα οποία απευθύνονται σε ειδικές κατηγορίες
ανθρώπων, όπως παθήσεις ειδικές, ορφανά φάρμακα, έτσι λέμε μια κατηγορία φαρμάκων τα οποία είναι ακριβά. Πέραν τούτου, οι υπηρεσίες πρόσβαση, η πρόσβαση στον ΕΟΠΗ πλέον κοστίζει περισσότερο. Έχουν σταματήσει κάποιες από τις παλαιότερες παροχές που έδινε το ΙΙΚΑ ή τα άλλα ταμεία, και ο ΕΟΠΗ ο σημερινός, ο οποίος είναι η συνένωση όλων των ταμείων και πλέον ο μεγαλύτερος ασφαλιστικός φορέας στη χώρα, ο Εθνικός Οργανισμός Παροχής Υπηρεσιών Υγείας, λοιπόν, ΕΟΠΗ, κάποια από αυτά... Πώς κρίνεται λοιπόν τη λειτουργία του ΕΟΠΗ? Κάποιες από τις παροχές αυτές τις έχει σταματήσει, όπως είναι οι φυσικοθεραπείες, έχουν μειωθεί οι δαπάνες, τα γυαλιά οράσεως, τα επιδόματα τοκετού κτλ. Πώς κρίνω? Η δική μου γνώμη είναι μικρή μπροστά στην γενικότερη κατακραυγή που υπάρχει για την προχειρότητα με την οποία στήθηκε ο ΕΟΠΗ, για τα τεράστια χρέη του ΕΟΠΗ, για τις μη πληρωθήσεις δαπάνες και υποχρεώσεις από τον ΕΟΠΗ. Υπάρχει μια γενικότερη κατακραυγή. Ο ΕΟΠΗ αυτή τη στιγμή είναι ένας οργανισμός ο οποίος ταλαιπωρεί τους πάντες. Ταλαιπωρεί τους λειτουργούς της υγείας, αλλά και τους ασθενείς για τους οποίους απευθύνεται. Ίσως σαν μέτρο, σαν σκέψη, η συνένωση κάποιων ταμείων είναι σωστή σαν κεντρική ιδέα, το να υπάρχει μια ομογενοποίηση των ταμείων και των παροχών, αλλά αυτό έπρεπε να γίνει πολύ πιο σωστά, με μελέτη πολύ πιο σωστή, και να απευθύνεται με κέντρο τον άνθρωπο, με κέντρο τον ασθενή, και όχι με κέντρο τη μείωση της δαπάνης, γιατί η ΕΟΠΗ ενδιαφέρεται αυτή τη στιγμή μόνο για τους αριθμούς, να ευδαιμονούν οι αριθμοί, να μειώνονται οι παροχές και να δυστυχούν οι άνθρωποι. Αυτό είναι το μεγάλο λάθος. Θέλει πολύ δρόμο ακόμα, θέλει ένα διαφορετικό κόνσεπτ, μια διαφορετική σκέψη, ώστε να μπορέσει η ΕΟΠΗ πραγματικά να εκπληρώσει το έργο του. Τι θα χρειαζόταν, τι πρέπει να γίνει κατά την άποψή σας? Θα σας μεταφέρω μια φράση του αρχαίου φιλοσόφου: «Δίδυ χρημάτων, άνδρες Αθηναίοι». Χρειάζονται χρήματα. Χρήματα τα οποία δεν υπάρχουν δυστυχώς. Και χρειάζονται χρήματα όχι για να δοθούν και να καούν στην κάμινο των εξόδων, χωρίς έλεγχο εξόδων, αλλά χρήματα τα οποία μπορούν να δοθούν για να λειτουργήσουν σωστά τα νοσοκομεία μας, τα οποία αυτή τη στιγμή πραγματικά βρίσκονται στον αέρα, απλήρωτες εφημερίες ειδικών και ειδικευμένων γιατρών, έλλειψη φαρμάκων, έλλειψη μέσων, έλλειψη υλικών. Αυτά τα πράγματα δίνουν μια εικόνα τραγική για την υγεία στην Ελλάδα. Δεν είμαι άνθρωπος απεσιόδοξος, ούτε καταστραφολόγος. Είμαι άνθρωπος που αγαπά την υγεία, τον ασθενή. Δουλεύω για αυτό το πράγμα εδώ και πολλά χρόνια. Έρχομαι από την άλλη πλευρά του ποταμού. Αντιμετωπίζω τον ασθενή σαν έναν άνθρωπο που υποφέρει, που πραγματικά δικαιούται και έχει ανάγκη προστασίας και θεραπείας. Είναι πάρα πολύ δύσκολο λοιπόν αυτή την εποχή να δώσουμε την ποιότητα υγείας στον Έλληνα που το αξίζει. Ο πληθυσμός μας μειώνεται διαρκώς, και αντί να έχουμε μέτρα τα οποία στηρίζουν τον πληθυσμό, έχουμε μέτρα τα οποία δυστυχώς βοηθούν στη μείωση του αριθμού των Ελλήνων. Αναφέρομαι σε πολλά, όπως είναι η μείωση των επιδομάτων τοκετού, όπως είναι πλέον η φορολόγηση των οικογενειών με παιδιά, των πολυτέκνων, όπως είναι η αύξηση των αριθμών των αυτοκτονιών. Δυστυχώς είμαστε όλοι μάρτυρες, και στην πόλη μας πριν λίγο χάσαμε έναν άνθρωπο. Σε όλη την Ελλάδα έχουμε αυτοκτονίες. Αυτοί οι άνθρωποι, είναι συμπατριώτες μας, είναι συμπολίτες μας, είναι ενεργά μέλη της κοινωνίας μας, και τους χάνουμε από την κρίση και από την έλλειψη δυνατότητος πρόσβασης
σε υπηρεσίες υγείας. Υπάρχει, θα έλεγα, μια γενοκτονία πληθυσμού. Σκεφτείτε τους αστέγους που έχει φέρει η κρίση. Οι άνθρωποι αυτοί τι υγειονομική περίθαλψη μπορούν να έχουν, τι πρόσβαση σε υπηρεσίες υγείας και σε φάρμακα, όταν οι περισσότεροι δεν έχουν τη στοιχειώδη δυνατότητα του να ασφαλιστούν, το να πάνε στο γιατρό και να πάρουν τα φάρμακά τους φυσικά. Έχουμε εδώ και τη λειτουργία τώρα, έτσι, μια μικρή λύση του κοινωνικού ιατρείου φαρμακείου της Δράμας. Είναι κάτι και αυτό, δηλαδή λίγο ανακουφίζει. Εσείς πώς βλέπετε αυτή την προσπάθεια? Κοιτάξτε, το ότι υπάρχει είναι θετικό. Φυσικά και προς την θετική κατεύθυνση κινείται. Αλλά είναι η ασπιρίνη, θα έλεγα, στην αρρώστια. Δεν είναι η λύση. Η λύση είναι να μπορούν οι ασθενείς να επιλέγουν τον γιατρό τους, φυσικά. να επιλέγουν έτσι ελεύθερα την υπηρεσία υγείας την οποία επιθυμούν. Είναι πραγματικά πάρα πολύ δύσκολο αυτή την εποχή να αρρωστήσει κάποιος. Στο ΙΚΑ της Δράμας πώς είναι οι υπηρεσίες εκεί, υπάρχει πρόβλημα? Καταρχήν θα σας απαντήσω. Καταρχήν δεν είναι ΙΚΑ πλέον, είναι στον ΕΟΠΗ, ναι. Είναι η παλιά νομαρχιακή μονάδα υγείας ΙΚΑ, το οποίο είναι πλέον μονάδα υγείας ΕΟΠΗ Δράμας. Αυτός είναι ο επίσημος τίτλος. Οι γιατροί οι οποίοι έχουν μείνει είναι λίγοι. Είναι η μισή περίπου, ίσως και λιγότεροι από τους ιατρούς που υπηρετούσαν παλιά στην νομαρχιακή μονάδα υγείας. Έχουν φύγει αρκετοί συνάδελφοι, φυσικά δεν έχουν αντικατασταθεί και σύμφωνα με τα νέα μέτρα που ακούμε και κάποιος αριθμός νέων συναδέλφων που είναι με σύμβαση απειλούνται με απόλυση. Αυτό είναι κάτι το οποίο δυστυχώς το έχουμε ακούσει και δεν ξέρουμε αν θα εφαρμοστεί σύντομα. Όσο αφορά τα εργαστήρια, έχουμε σοβαρό πρόβλημα στις εργαστηριακές εξετάσεις. Παλαιότερα γινόταν στο εργαστήριο, στο μικροβιολογικό εργαστήριο του ΙΚΑ. Αυτή τη στιγμή δεν υπάρχουν αντιδραστήρια, οπότε οι ασθενείς μας είναι υποχρεωμένοι να βγαίνουν έξω σε συμβεβλημένα εργαστήρια. Βέβαια η παροχή υγείας σε αυτά τα εργαστήρια είναι πολύ καλής ποιότητας, αλλά δεν πάβει να είναι με συμμετοχή. Έχει σταματήσει πλέον η δωρεάν δυνατότητα μικροβιολογικών και βιοχημικών εξετάσεων στα εργαστήρια του ΙΚΑ. Θα πρέπει να γίνει με παραπεμπτικό από γιατρό του ΙΚΑ σε ιδιωτικό εργαστήριο. Όπως σας είπα, δεν είναι κατά ανάγκη κακό, η εξυπηρέτηση είναι καλή, αλλά πρέπει να υπάρχει συμμετοχή από μέρος του ασθενούς και δεν γνωρίζω με αυτήν την οικονομική κρίση ένας χαμηλά αμοιβόμενος ή και άνεργος μπορεί να ανταπεξέλθει. Και σκεφτείτε ότι πιθανόν οι εξετάσεις που θα χρειαστεί να είναι πολλές. Δεν μιλώ για μια γενική αίματος, έτσι. Μπορεί να χρειαστεί ο άνθρωπος αυτός να κάνει ένα πλήρη αιματολογικό έλεγχο, ειδικές εξετάσεις όπως αφορά ανίχνευση ειδικών και παθήσεων, καρκινικών δικτών κτλ, τα οποία προστίθονται και το κόστος αυξάνει. Και αν φυσικά έχει να κάνει και κάποιες άλλες εξετάσεις όπως αξονικές ή μαγνητικές, το κόστος ανέρχεται αρκετά. Μάλιστα. Πριν αναφορθήκατε και στο πρόβλημα με τα φάρμακα, για τις τιμές παρατηρούνται ελλείψεις και στα φαρμακεία και αυτό που ακούγεται και για κάποια φάρμακα που θα τα βρίσκουμε και στα σούπερ μάρκετ. Αυτό ποια είναι αυτά τα φάρμακα και τι ακριβώς θα γίνει με αυτό? Αυτό είναι ένα καινούριο νέο, είναι μια... δεν ξέρω αν θα πρέπει να χρησιμοποιήσω τη λέξη προσταγή. Σίγουρα είναι μια προτροπή, μια πρόταση της Τρόικα, ώστε τα μη συνταγογραφούμενα φάρμακα να μπορούν πλέον να πουλούνται και στα σούπερ μάρκετς. Ποια είναι τα μη συνταγογραφούμενα φάρμακα καταρχήν? Δυστυχώς με την νέα λίστα φαρμάκων, η οποία είναι μια από τις πολλές που τέλος πάντων έχουμε, γιατί συνεχώς αλλάζουν τα πράγματα, αρκετά από τα φάρμακα πλέον δεν μπορούμε να τα συνταγογραφούμε. Παλαιότερα γράφαμε ένα μεγάλο αριθμό φαρμάκων, τώρα πια ένα
ένας ικανός αριθμός, ένας αρκετά μεγάλος αριθμός φαρμάκων δεν συνταγογραφείται. Αυτά λοιπόν τα φάρμακα προτάθηκε από την Τρόικα να πουλούνται ελεύθερα και στα σούπερ μάρκετς. Αυτό κατά τη γνώμη μου δεν είναι σωστό. Τα φάρμακα πρέπει να μείνουν στα φαρμακεία, διότι δεν πάγουν να είναι φαρμακευτικές ουσίες με ό,τι αυτό συνεπάγεται. Ένα φάρμακο δεν πάβει ποτέ να είναι φάρμακο, που σημαίνει μπορεί να κάνει καλό, μπορεί να κάνει και κακό. Είναι δυνατόν να πας στο σούπερ μάρκετ μετά και να ζητάς εξηγήσεις αν συμβεί κάτι όχι ευχάριστο, για να μην πω τη λέξη δυσάρεστο. Έτσι ακριβώς, ναι. Και για τα γενώσιμα πείτε μας. Ναι, θα σας μιλήσω. Γίνεται πολύς λόγος για τα γενώσιμα. Δεν θέλω να μπω σε πολύ ειδικούς και επιστημονικούς όρους τι ακριβώς είναι τα γενώσιμα, για να μην σας κουράζω, να μην κουράζω και τους ακροατές σας. Εν πάση περιπτώσει, δύο έτσι κουβέντες για να γνωρίζουμε περίπου. Όταν ένα φάρμακο μπαίνει για πρώτη φορά στην κυκλοφορία, είναι το πρωτότυπο φάρμακο, το οποίο πατεντάρεται, όπως λέμε, έχει ειδική άδεια και κατοχυρώνεται στην εταιρεία της οποίας ήταν απόλυξη της φαρμακευτικής έρευνας. Έτσι, για κάποια χρόνια έχει την άδεια η εταιρεία και το κυκλοφορεί και λέγεται πρωτότυπο. Όταν λήξει αυτή η άδεια, είναι δυνατόν η ουσία του φαρμάκου, η φαρμακευτική του σύνθεση να δοθεί και σε άλλες εταιρείες και να παράγουν το φάρμακο αυτό. Βέβαια δεν παράγεται ακριβώς το ίδιο, υπάρχουν κάποιες μικρές αλλαγές οι οποίες είναι στα έκδοχα, όπως λέμε, δηλαδή σε ουσίες οι οποίες συνοδεύουν την κύρια φαρμακευτική ουσία, και το φάρμακο αυτό είναι γενώσιμο. Το γενώσιμο δεν είναι εξορισμού κακό. Δεν σημαίνει ότι ένα γενώσιμο φάρμακο είναι κακό, εφόσον βέβαια έχουν γίνει έλεγχοι βιοισοδυναμίας, όπως λέμε, και βιοδιαθεσιμότητας. Δηλαδή το φάρμακο αυτό έχει ελεγχθεί όσο αφορά την φαρμακευτική του αποτελεσματικότητα, την ικανότητα και εν πάση περιπτώσει το θεραπευτικό του αποτέλεσμα. Όταν το φάρμακο λοιπόν παράγεται σύμφωνα με τις νόρμες που υπάρχουν και σύμφωνα με ελέγχους, το γενώσιμο είναι, θα έλεγα, μία λύση η οποία και τον ασθενή εξυπηρετεί, γιατί είναι ευθυνότερο φυσικά, δεν πληρώνεις πια το πατέντο, δεν πληρώνεις πια το φόρο, ας το πούμε, στην μητέρα εταιρεία. Εξυπηρετεί λοιπόν και τον ασθενή, εξυπηρετεί και το ταμείο, το οποίο παρέχει ένα καλό φάρμακο σε καλή τιμή. Το πρόβλημα όμως το οποίο προέκυψε στη χώρα μας είναι ότι για χάρη της οικονομίας, για χάρη της, αν θέλετε, της χαμηλής τιμής, θυσιάζουμε την ποιότητα. Εάν μπουν φάρμακα τα οποία είναι αναμφιβόλου προέλευσης, αναμφιβόλου ποιότητος, καταλαβαίνετε ότι τα πράγματα θα είναι δραματικά. Γι' αυτό λοιπόν εμείς οι γιατροί λέμε ναι στο γενώσιμο φάρμακο, αλλά ναι στο ποιοτικό γενώσιμο φάρμακο, και γιατί όχι ναι στο γενώσιμο ελληνικό φάρμακο. Μάλιστα. Το οποίο είναι ένα φάρμακο με τις νόρμες της Ευρωπαϊκής Ένωσης. Έτσι. Σε αυτό ναι. Όχι στο ανώνυμο γενώσιμο, όχι στο κακής ποιότητας, όχι στο φάρμακο αγνώστου προέλευσης. Όχι φάρμακα που συσκευάζονται σε γειτονιές με τα χωνιά, Μπαγκλαντές ή οπουδήποτε, η Ινδία, η Κίνα ή οτιδήποτε άλλο. Μάλιστα. Δεν ξέρω αν θέλετε να προσθέσετε κάτι άλλο για τα θέματα της υγείας και την ιατρική στις μέρες της κρίσης. Βεβαίως. Για να προχωρήσουμε. Βεβαίως. Θα ήθελα μια τελευταία σκέψη. Είπαμε ότι η υγεία είναι το σύνολο των διεργασιών του οργανισμού που δίνουν ένα καλό αποτέλεσμα. Αυτή είναι η υγεία. Η υγεία μας λοιπόν εξαρτάται από πολλούς παράγοντες. Αναλύσαμε κάποιους από αυτούς, η κουβέντα θα μπορούσε να είναι ώρες. Είπαμε τα κυριότερα πράγματα. Θα πούμε όμως και κάτι που έχει επίσης σημασία. Θα μιλήσουμε για τον ψυχολογικό αντίκτυπο της κρίσης. Δύο κουβέντες θα σας πω. Ναι, βέβαια. Πείτε μας, είναι κάτι δεν που... είμαι ο ειδικός επί του θέματος, αλλά είμαι ένας λειτουργός υγείας και αντιμετωπίζω το πρόβλημα αυτό καθημερινά. Ένας άνθρωπος του οποίου
ο μισθός μειώνεται, ένας άνθρωπος ο οποίος χάνει την εργασία του, ένας άνθρωπος ο οποίος είναι οικογενειάρχης και νιώθει την αδυναμία του να εξυπηρετήσει τις ανάγκες της οικογένειάς του, νιώθει μια αφόρητη πίεση. Το καταλαβαίνουμε, φαντάζομαι αυτό. Ναι, βέβαια. Η επαγγελματική αποκατάσταση δεν εξυπηρετεί απλά μια επιβίωση, αλλά εξασφαλίζει μια ποιότητα ζωής και εξυπηρετεί βαθύτερες προσωπικές ανάγκες, όπως την αξιοσύνη, την καταξίωση, το ότι καταφέρει να είναι πραγματικά ο πατέρας. Όταν λοιπόν χάνει το πράγμα αυτό, όταν έχει απώλεια αυτής της αξιοσύνης, νιώθει μια μείωση της αξίας της ζωής, νιώθει παραμελημένος, νιώθει στο περιθώριο, και αυτό είναι πάρα πολύ σημαντικό, γιατί αρχίζει και αντιδρά με μια ψυχολογική πλέον διαταραχή, η οποία είτε μπορεί να είναι εσωστρεφής, μια μελαγχολία, κατάθλιψη, την οποία τη βλέπουμε, είναι διάχυτη πια, είτε μια εξωστρέφεια, όπως είναι οργή, αντίδραση και επιθετικότητα. Πέρα λοιπόν από την σωματική καθαρά διαταραχή της υγείας που προκαλεί η περίοδος αυτή, έχουμε και μια σοβαρή ψυχολογική διαταραχή των ανθρώπων, των Ελλήνων, των συνανθρώπων μας στην περίοδο αυτή. Και δυστυχώς δεν είναι κρίση πια, είναι περίοδος, είναι μεγάλη, είναι μια κατάσταση που κανείς δεν μας λέει πότε θα τελειώσει και πώς θα τελειώσει. Αυτό, δεν ξέρουμε αυτό ακριβώς που είπα το τελευταίο. Ας ελπίσουμε ότι θα τελειώσει κάποια στιγμή. Να περάσουμε τώρα, κύριε Μαντζαλάρδα, και στην άλλη ιδιότητά σας. Είστε υποψήφιος δημοτικός σύμβουλος με τη Δημοτική Παράταξη Νέα Εποχή Νέα Δράμα και μέλος του ΔΣ. Τι σας όθησε να ασχοληθείτε με τα κοινά, με την τοπική αυτοδιοίκηση? Μια πολύ λογική ερώτηση, εύλογη θα έλεγα. Είμαι γέννημα Θρέμα αυτής της πόλης. Η οικογένειά μου είναι μια από τις πιο παλιές οικογένειες της Δράμας. Εγώ βέβαια για λόγους σπουδών, πανεπιστήμιο, ειδικότητα κτλ. Έλειψα κάποια χρόνια, αλλά εδώ και αρκετά χρόνια είμαι πια στην πόλη, δουλεύω σε αυτήν, κινούμαι σε αυτήν. Για μένα είναι μια παλιά αγαπημένη, όπως λέει και ένα τραγούδι, η πόλη αυτή, οι δρόμοι της, οι γειτονιές της, μέρη που έπαιξα με φίλους, συμμαθητές, με γείτονες, συναντιόμαστε πάλι με τους ανθρώπους αυτούς, μοιραζόμαστε σκέψεις, αξίες και νοιαζόμαστε για την πόλη αυτή. Είναι φυσικό λοιπόν κάποια στιγμή, και νομίζω ότι ήρθε το πλήρωμα του χρόνου, να προσπαθήσω να νοιαστώ και εγώ για αυτά που γίνονται γύρω μας, για αυτά που γίνονται στην πόλη μου. Άλλωστε δεν έχεις δικαίωμα να παραπονιέσαι για κάτι που σου φέρουν οι άλλοι, όταν εσύ δεν έχεις προσπαθήσει και δεν έχεις αγωνιστεί για να το διαμορφώσεις. Έτσι είναι. Την πορεία της παράταξης, επικεφαλής της οποίας είναι ο κύριος Παπαμανουήλ, πώς τη βλέπετε, πώς είναι τα πράγματα, πώς βλέπετε την ανταπόκριση του κόσμου και αν θεωρείτε ότι υπάρχει δυναμική ώστε να υπάρξει νικηφόρα έκβαση στις επόμενες δημοτικές εκλογές? Ναι, σωστά. Λοιπόν, είναι λογικό, εφόσον ανήκω στην παράταξη αυτή, να θέλω το καλό της, να τα βλέπω τα πράγματα θετικά, αλλά πέραν τούτου, όπως σας είπα, είμαι ένας ρεαλιστής και νομίζω ότι η κριτική μου βασίζεται σε γεγονότα, σε πραγματικότητα και όχι σε μια εθεροβάμωνα κατάσταση. Νομίζω ότι υπάρχει απήχηση στον κόσμο, έχουμε μπει σε όλες τις κοινωνικές τάξεις, έχουμε μια διαστρωμάτωση. Είναι μια περίοδος δύσκολη για τον Έλληνα, είναι μια περίοδος δύσκολη για τη Δράμα. Είναι μια περίοδος κατά την οποία θέλαμε να νιώσουμε περισσότερο το κοινωνικό ενδιαφέρον, αν θέλεις, το δημοτικό ενδιαφέρον. Θέλαμε κάτι περισσότερο να υπάρχει από μεριά πολιτείας ή δήμου, ώστε να ανακουφιστεί αυτή η δύσκολη περίοδος, να ανακουφιστεί πραγματικά ο συμπάσχων συνάδελφος και συμπολίτης μας. Δεν θα
θα έλεγα ότι είναι στο επίπεδο που έπρεπε να είναι. Θα μπορούσε να υπάρχει περισσότερο ευαισθησία. Έρχεται λοιπόν η δημοτική μας παράταξη και προσπαθεί πραγματικά να βρει το πρόβλημα, να γίνει αρρωγός το πρόβλημα, να βοηθήσει συνανθρώπους μας και συμπολίτες μας, ώστε με τις δυνατότητες που έχει, γιατί είμαστε δημοτική παράταξη, έτσι δεν είμαστε δημοτική αρχή προς το ακόμα, να βοηθήσει και να ανακουφίσει αυτούς τους ανθρώπους. Θέλουμε να ελπίζουμε, και έχω αρκετά στοιχεία τα οποία ίσως δεν είναι επί του παρόντος να συζητήσουμε, τα οποία λένε ότι πραγματικά η παράταξη πάει καλά, ότι υπάρχει ανταπόκριση από τον κόσμο. Ο κ. Παπαμανού είναι ένας άνθρωπος νέος, άφθαρτος, έχει αρκετά ερίσματα, είναι αγαπητός και νομίζω ότι θα φτάσουμε σε αίσιο αποτέλεσμα. Δεν θα έλεγα νίκη, γιατί δεν είναι αυτός ο σκοπός η καρέκλα του Δημάρχου ή το να αποκτήσουμε κάποια οφίτσια. Νομίζω ότι ο σκοπός είναι να μπορέσουμε να δώσουμε ένα νέο πνεύμα, μια νέα αντίληψη στον τομέα της τοπικής αυτοδιοίκησης, φυσικά μέσα στα επιτρεπόμενα όρια, γιατί πλέον καταλαβαίνετε ότι και τα όρια αυτά έχουν στενέψει αρκετά. Μια νέα αντίληψη λοιπόν, μια νέα σκέψη. Θα επαναλάβω το μοτό το οποίο λέει και ο Γρηγόρης, δεν είμαστε όλοι οι ίδιοι. Άρα λοιπόν θα προσπαθήσουμε με καινούργια αντίληψη, με περισσότερο κοινωνικό ενδιαφέρον, με περισσότερη κοινωνική ευαισθησία για τον συμπολίτη μας. Αν θέλετε να σας θυμίσω κάποιες ενέργειες, κάποιες δράσεις οι οποίες έχουν γίνει. Πείτε για κάποιες δράσεις παράταξης. Συντομία θα σας πω κάποιες δράσεις παράταξης οι οποίες, σκεφτείτε, έχουν γίνει ενώ είμαστε δημοτική παράταξη, όχι δημοτική αρχή, έτσι. Λοιπόν, το Σεπτέμβριο του 2011 ξεκινάμε από την Κωνσταντινούπολη και τη συνάντηση με τον Οικουμενικό Πατριάρχη, όπου παίρνουμε την ευλογία του. Τον Οκτώβριο του 2011 γίνεται η μερίδα στο Δημοτικό Δίο Δράμας για τον καρκίνο του μαστού. Υπάρχει ομιλία, ακολουθεί συναυλία με την αρετή και τη ΜΕ. Γίνεται συνέλευση στο Δημοτικό Δίο Δράμας. Τον Ιανουάριο του 2012 επίσκεψη και ενίσχυση του Θεραπευτηρίου Χρονιών Παθήσεων και του Κέντρου Παιδικής Μέριμνας. Κοπία Αγιοβασιλόπητα στο Δημοτικό Οδείο. Το Μάρτιο του 2012 παράσταση Καραγκιόζη στο Αμφιθέατρο του Δικητηρίου με τον καραγκιόζοπαίκτη Κωνσταντίνο Κουγιουμτζή. Τον Ιούνιο του 2012 η μερίδα για το περιβάλλον στο Θεατράκι της Αγίας Βαρβάρας με τον Θόδωρο Παναγόπουλου, καθηγητή δικαίου περιβάλλοντος. Συναυλία με τη Σάσα Παπαλάμπρου. Το Σεπτέμβριο του 2012 συγκέντρωση σχολικών ειδών για παιδιά απόρων οικογενειών. Οφελήθηκαν περίπου 200 παιδιά. Τον Οκτώβριο του 2012 γίνεται πάλι γενική συνέλευση στο Δημοτικό Δίο Δράμας. Έχουμε συγκέντρωση χειμερινών ειδών και οφελήθηκαν γύρω στις 100 οικογένειες. Εκείνο που θα ήθελα να πω είναι ότι αυτές οι παροχές οι οποίες δόθηκαν, αν το πω έτσι, να μου επιτραπεί ο όρος, δόθηκαν χωρίς κάμερα τηλεοράσεις, χωρίς τυμπανοκρουσίες, δόθηκαν σε ανθρώπους που πραγματικά έπρεπε να ωφεληθούν, είχαν ανάγκη και δόθηκαν από άνθρωπο σε άνθρωπο χωρίς να προβληθούν. Απλώς αναφέρουμε το γεγονός και όχι τους ανθρώπους που ωφελήθηκαν. Λοιπόν, τα Χριστούγεννα και την Πρωτοχρονιά κάναμε ένα γλέντι εδώ έξω, λίγο παρακάτω από τα γραφεία της παράταξης, στο οποίο συμμετείχαν αρκετοί δραμηνοί, χαρήκαμε και γιορτάσαμε μαζί τους. Μάλιστα. Είναι πράγματα που δείχνουν ότι η παράταξη αυτή ζει και αναπνέει μέσα στην κοινωνία της Δράμας και όχι την βλέπει εξ αποστάσεως. Μάλιστα. Και αναφορικά με τους στόχους της Δημοτικής Παράταξης στην οποία νίκεται, όσον αφορά την καθημερινότητα του Δημότη, ποιοι είναι? Αυτά είναι, η ερώτηση είναι καλή, αλλά δεν θα σας απαντήσω τώρα, με την έννοια ότι αυτά θα περιγραφούν όλα στο πρόγραμμα το οποίο θα παρουσιάσει η παράταξη, το οποίο δουλεύουμε όλοι μαζί. Θα υπάρξει πραγματικά ένα πρόγραμμα δυναμικό και δυνατό. Εκείνο που θα σας πω ότι η κεντρική του ιδέα και ο στόχος είναι ο πολίτης της Δράμας. Μάλιστα. Πριν κλείσουμε αυτή τη συνέντευξη, θα θέλετε να προσθέσετε κάτι άλλο, κύριε Ματζαλάρδα? Θα ήθελα να σας ευχαριστήσω και πάλι για την πρόσκληση. Είναι
τιμή μου που είμαι εδώ, αλλά θα ήθελα να πω ότι είναι και τιμή σας για την ευαισθησία και το ενδιαφέρον που έχετε, ώστε τέτοια θέματα που αφορούν την υγεία, που αφορούν πράγματα και σκέψεις που μπορούν να βελτιώσουν κάποια πράγματα, να ακούγονται από το σταθμό σας. Μάλιστα. Κύριε Ματζολάρδα, να σας ευχαριστήσω πολύ για αυτή τη συνέντευξη. Καλή σας ημέρα. Καλημέρα σας.